Αν η παρουσίαση ήταν τέχνη, ο Αλέξανδρος Πετρίδης θα ήταν ο Πικάσο της. Μεγάλο πράγμα η αλήθεια. Κανονικά για τώρα δεν θα πρέπει να έχω και 5 κύκνους αριστερά-δεξιά. Αυτό δεν είναι από τη λίμνη των κύκνων. Τι ωραίο που είναι. Εγώ έχω πάντως τη φιλοσοφία του κύκνου που όταν πεθάνει το τέρι του αυτοκτονεί. Λέμε τώρα. Θα μου πεις και εσύ γιατί είσαι ζωντανός. Γιατί δεν έχω τέρι. Οπότε δεν έχω να αυτοκτονήσω. Σημαντικό πράγμα αυτό.